και όσο πορευόντας σε γυρί και εργαζόμενος σε μια περιοχή που θα σε κολλάσω. Και εσύ νίκη μεγαλύτερη ως η Σάρα και γράφει ως η Ρεβέκα φίλη ως η Ρεβέκη και εκπαιδευμένη το ιδίο Ανδρή και μιλάτε στα ψώλου του ότι ο ίδιος συντόνισε ο Θεός. Ευλόγησον και προσούτου, και σύγχρονη επαγγελματικά που είναι καθένα.